Χαίρετε. Σκοπός της εκπομπής αυτής είναι να αποδείξουμε ότι ο πολιτισμός τον οποίο ανέπτυξαν οι αρχαίοι ημών πρόγονοι δεν ήταν μόνο απόρρια της δικής τους ιδιοφυΐας, αλλά ήταν επίσης απόρρια και της ανταλλαγής ιδεών, σκέψεων και γνώσεων με τους λαούς με τους οποίους εμπορευόντουσαν και ήταν οι γειτονικοί τους λαοί. Όπως γνωρίζουμε, οι αρχαίοι ημών πρόγονοι ήταν καταπληκτικοί έμποροι και είχαν ιδρύσει εμπορικές αποικίες, τα λεγόμενα εμπόρια, σε όλη τη Μεσόγειο και στον Εύξηνο Πόντο. Τα εμπόρια, οι αποικίες δηλαδή αυτές, τους διευκολύναν να εμπορεύονται με τους λαούς αυτούς, καθώς επίσης και με τους λαούς της Μεσοποταμίας. Ως συνακόλουθο των εμπορικών αυτών συναλλαγών ήρθε και η ανταλλαγή σκέψεων, ιδεών και γνώσεων με τους λαούς αυτούς. Στην Αυκράτιδα, για παράδειγμα, είχε βρεθεί και ο Πυθαγόρας, ο οποίος κατήγετο από τη Σάμο και ήταν και γόνος εφοπλιστικής οικογένειας. Βρέθηκε λοιπόν ο Πυθαγόρας στην Αίγυπτο για εμπορικούς σκοπούς, εκτός από σκοπούς φιλομάθειας, και άρχισε να συναλλάσσεται με Αιγύπτιους ιερείς. Αποτέλεσμα αυτής της συναλλαγής ήταν να βρεθεί κάποια μέρα και στα αρχεία τους, τα οποία κατεδείκνυαν ότι το τετράγωνο της υποτείνουσας ενός ορθογωνίου τριγώνου ισούται με το άθροισμα των τετραγώνων των δύο άλλων πλευρών του ορθογωνίου αυτού τριγώνου. Έχοντας τη γνώση αυτή, ο Πυθαγόρας κατέληξε στην υπόθεσή του, την οποία φυσικά με τη λογική του και την ιδιοφυΐα του απέδειξε και έφτιαξε το λεγόμενο Πυθαγόριο θεώρημα. Αυτό είναι ένα απλό παράδειγμα για το πώς οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, έχοντας πάρει γνώσεις από άλλους λαούς, κατέφεραν αυτή τη γνώση να τη μετατρέψουν σε επιστήμη, βάζοντας το δικό τους λιθαράκι, το οποίο ήταν η λογική και η μαθηματική απόδειξη. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο πολιτισμός τους δεν θα είχε αναπτυχθεί και δεν θα είχε φτάσει σε αυτό το επίπεδο εάν δεν είχαν την ανταλλαγή των γνώσεων, των ιδεών και των σκέψεων με τους άλλους λαούς. Απλώς οι αρχαίοι ημών πρόγονοι έβαλαν το δικό τους λιθαράκι, αναπτύσσοντας την λογική και την επιστήμη και την μαθηματική απόδειξη. Είμαι ο Αντιπλεύρης και σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.